σημαντικό. Αυτό πράγματι είναι ένα απόσπασμα από ένα διήγημα που έχει γράψει η Ελισάβετ Γρηγοριάδου, η οποία κατοικεί τα τελευταία χρόνια στην Αθήνα. Το περιοδικό βέβαια ασχολείται και με την ανθρωπολογία σε αυτό το τεύχος, γιατί έχουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο από μία ξένη, την Σαντέλ Ταντόλη, για το άγαλμα, τη μικρή γοργόνα που βρίσκεται στο κέντρο της Κοπενχάγης και το οποίο βανδαλίζεται συχνά πυκνά. Παραδείγματος χάριν, όταν το θέμα στη Δανία ήταν αν η Τουρκία θα πρέπει να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχαν πάει κάποιοι και είχαν γράψει και η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είχαν βάλει ένα μεγάλο ερωτηματικό. 2-3 φορές έχει αποκεφαλιστεί αυτό το άγαλμα. Άλλες φορές το έχουν βάψει, άλλες φορές του έχουν βάλει μια μπουρκα. Και το άρθρο αυτό εξετάζει την ανθρωπολογική διάσταση των πραγμάτων. Μαζί με όλα τα άλλα, όπως το διήγημα της Γρηγοριάδου και μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που έχουμε με τον William Sabas, ένα από τους κορυφαίους καθηγητές στον κόσμο αυτή τη στιγμή στα ανθρώπινα δικαιώματα και στο διεθνές ποινικό δίκαιο, και θέματα για την κρίση, για το κάπνισμα. Νομίζω ότι προσπαθούμε να πιάσουμε τον παλμό της εποχής και να το προσφέρουμε σε ένα ευρύτερο κοινό. Όλο αυτό βέβαια έχει και αναφορές στη Θεσσαλονίκη, ρητές ή άρρητες, και έρχεται στην επιφάνεια και μια άλλη πτυχή της πόλης, είτε μέσα από τη μυθοπλασία, δηλαδή από τα διηγήματα που περιέχονται στο βιβλίο, είτε μέσα από σαφείς αναφορές, κάθετες αναφορές. Η Θεσσαλονίκη πόσο μπορεί να αποτελέσει το κέντρο αυτής της προσπάθειας ή τη βάση αυτής? Η Θεσσαλονίκη αποτελεί τη βάση αυτής της προσπάθειας, γιατί από εδώ ξεκινάει αυτό το εγχείρημα και εδώ ιδρύθηκε το Intellectum πριν 4 χρόνια. Δεδομένου ότι οι περισσότεροι αρθρογράφοι οι οποίοι γράφουν και σε αυτό το τεύχος είτε είναι Θεσσαλονικείς είτε ζουν τα τελευταία χρόνια στη Θεσσαλονίκη, και είναι και ως επιτοπλίστων νέα παιδιά, όχι τόσο γνωστά ονόματα, προσπαθούμε να μην βάζουμε ονόματα αλλά να βάζουμε νέες φωνές στο περιοδικό. Οι αναφορές είναι πολλές. Παραδείγματος χάρη στον εικονικό επαναστάτη αναφέρομαι στην έκθεση του Toulouse-Lautrec, έστω και σαν παράδειγμα ότι μπορεί κάποιος να κάνει ένα κλικ, μου αρέσει η έκθεση του Toulouse-Lautrec, και ποτέ να μην πάει να τη δει. Ή πολλές φορές μπορεί να γίνει αυτό με παρεμβατικές ομάδες όπως η Σφίνα. Και σε άλλα άρθρα φυσικά που γράφουν άλλοι άνθρωποι, οι αναφορές στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν. Και ο τρόπος σκέψης, εφόσον ζούμε εδώ, μολονότι είμαστε στο παγκόσμιο χωριό και διασυνδεδεμένοι με το διαδίκτυο όπως όλοι οι άλλοι δυτικοί πολίτες, ως επιτοπλίστων, αποτελεί και αυτό έναν παράγοντα στη σκέψη μας, που διαμορφώνει τη σκέψη μας και αν μη τι άλλο μας δίνει παραδείγματα για να γράψουμε και αναλογίες για να χρησιμοποιήσουμε, ώστε να δώσουμε στο κοινό καλύτερα τα νοήματα τα οποία θέλουμε εμείς να μεταδώσουμε. Ένα από τα κύρια άρθρα του περιοδικού είναι οι στρατηγικές ρηματικής διαχείρισης της κρίσης. Δηλαδή, αυτό είναι ένα άρθρο, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο. Είναι ουσιαστικά η επιστημονική εισήγηση που δόθηκε από την Αθηνά την Αυγητίδου και αφορά τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιείται το λεξιλόγιο τον καιρό της κρίσης. Ποιες είναι οι λέξεις που χρησιμοποιούνται και έτσι ώστε να δοθεί η εικόνα πως το μοντέλο το οποίο απέτυχε, το σύγχρονο καπιταλιστικό μοντέλο έτσι όπως αναπτύχθηκε την τελευταία δεκαετία στην Ελλάδα ή και αλλού, και το οποίο μας οδήγησε σε αυτή την κρίση, άρα απέτυχε, το πώς μέσα από συγκεκριμένες λέξεις και φράσεις παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή ως η μόνη εφικτή λύση για να βγούμε από την κρίση. Οπότε προσπαθεί μέσα από μια ανάλυση που βασίζεται στην πολιτική επιστήμη να μας παρουσιάσει αυτό το φαινόμενο και να μας εξηγήσει γιατί συμβαίνει. Γιατί δηλαδή οι λέξεις οι οποίες ηχούν οικίες τον τελευταίο καιρό, λέξεις που δεν γνώριζε η κοινή γνώμη, έχουν ουσιαστικά υποκαταστήσει ένα μοντέλο οργάνωσης και διοίκησης, πολιτικο-οικονομικό μοντέλο, το οποίο κατέρευσε. Παρόλα αυτά, το ίδιο λεξιλόγιο είναι αυτό που θα αναγεννήσει ένα αντίστοιχο μοντέλο. Αυτό μας λέτε. Ότι ακριβώς αυτή η ρηματική είναι που κατασκευάζει τα μοντέλα, ότι είναι κατασκευές. Ναι, και ο Wittgenstein θα έλεγε ότι, βέβαια με έναν διαφορετικό τρόπο, ότι η γλώσσα είναι τα όρια της σκέψης μου. Όταν χρησιμοποιούμε κάποιες συγκεκριμένες λέξεις,
και αυτές τις χρησιμοποιούμε ευρέως, δημιουργούμε μια εικόνα και έναν τρόπο σκέψης και αντίληψης στο ευρύ κοινό. Λέμε, παραδείγματος χάρη, μιλάμε για το μνημόνιο, αλλά δεν μιλάμε ότι ουσιαστικά το μνημόνιο είναι μια δανειακή σύμβαση. Δεν αναρωτιόμαστε πολλές φορές γιατί αυτό πράγμα ονομάστηκε μνημόνιο και δεν ονομάστηκε υποχρέωση αναφοράς ή υποχρεωτική σύμβαση ή οτιδήποτε άλλο. Χρησιμοποιώντας μια λέξη όμως όπως το μνημόνιο, το οποίο είναι πολύ ελαφριά, μας παραπέμπει στην υπενθύμηση, σε κάτι το οποίο δεν υποχρεούμαστε αλλά πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, και αυτό είναι μια ρηματική διαχείριση της κρίσης. Είναι μια πολιτική και γλωσσολογική διαχείριση της κρίσης, αυτό μάλλον είναι το σημαίνον σε αυτή την περίπτωση. Είμαστε στην τελευταία εκπομπή για το 2010, αλλά και διανύουμε την τελευταία ημέρα του χρόνου. Και τέτοιες μέρες συνήθως έχουμε μια διάθεση και αναπόλυσης και ανασκόπησης. Αν σας ζητούσα λοιπόν, παρακολουθώντας τα κοινωνικά και πολιτικό δρόμενα της πόλης, να μου επισημάνετε μερικά γεγονότα που κατά εσάς επηρέασαν ή θα επηρεάσουν τη ζωή μας στη Θεσσαλονίκη, ποια θα ήταν αυτά? Νομίζω σίγουρα ότι είχαμε τις εκλογές, τις δημοτικές εκλογές αυτή τη χρονιά, οπότε η ανάδειξη του νέου δημάρχου είναι ένα γεγονός το οποίο θα παίξει το ρόλο του. Δεν είναι πολύ νωρίς ακόμα για να πούμε οτιδήποτε για το έργο του, αλλά σίγουρα αυτή η αλλαγή στα δημοτικά πράγματα της πόλης μπορεί, στο βαθμό που το επιτρέπει η κρίση και τα οικονομικά δεδομένα του Δήμου και η οικονομική του κατάσταση, η οποία είναι γνωστή, εννοώ τα προβλήματά της είναι γνωστά και εξετάζονται από τη δικαιοσύνη, θα είναι σίγουρα ένα σημαντικό γεγονός για την πόλη. Κινήσεις επίσης που έγιναν από πολίτες, όπως η Θεσσαλονίκη αλλιώς, η δράση της παράλλαξης, της παραβατικής ομάδας της Φίνας, του δικού μας περιοδικού, άλλων κινήσεων πολιτών που φαίνεται να αναφύονται, του ποδηλατικού κινήματος, επίσης πολύ μεγάλη συμμετοχή ώστε να διαδώσουμε τη χρήση του ποδηλάτου. Όπως σας είπα και εξ αρχής, εγώ δεν θα μπορούσα να είμαι εδώ αν δεν ήμουν μέλος ενός ποδηλατικού κινήματος. Φεύγει που χρησιμοποιείτε το ποδήλατο και μετέχετε στο ποδηλατικό κίνημα. Όλα αυτά δεν μπορούν να δώσουν ένα άλλο χρώμα στην πόλη, αν και η κρίση έχει εισχωρήσει βαθιά στα κύτταρα όλων των πολιτών και δι των Θεσσαλονικαίων και δημιουργεί μια κατήφια και μια στεναχώρια την οποία πρέπει να την αντιπαρέλθουμε όπως μπορούμε. Και υπάρχει κάτι που σας κάνει να αισιοδοξείτε ή να χαμογελάτε κρυφά ατενίζοντας το 2011 στη Θεσσαλονίκη, κύριε Τσιλώνη? Νομίζω ότι ο καθένας θα πρέπει να βρει τα δικά του πράγματα τα οποία τον εκφράζουν και του τονίζουν τη δημιουργικότητα, αναδεικνύουν τη δημιουργικότητά του και τα οποία θα τον βοηθήσουν να ανταπεξέλθει σε αυτήν την κρίση. Εμένα αυτό που με κάνει ήδη και χαμογελώ είναι το 7ο τεύχος του Ιντελέχθη, το οποίο το θεωρώ ό,τι καλύτερο εκδώσαμε ως σήμερα, και θα τολμούσα να πω ίσως και με μια ασφαλώς εντελώς υποκειμενική ματιά, ίσως ό,τι καλύτερο έχω διαβάσει εγώ προσωπικά τον τελευταίο καιρό, όσον αφορά τα περιοδικά τουλάχιστον. Νομίζω ότι είναι όχι μόνο ότι καλύτερο μπορεί κανείς να διαβάσει τον τελευταίο καιρό, αλλά είναι και ότι καλύτερο έχω δει έντυπο στη Θεσσαλονίκη το τελευταίο χρονικό διάστημα. Και το λέω αυτό με τη φιλολογική μου ιδιότητα και τη δημοσιογραφική. Για όσους θέλουν να γνωρίσουν την ομάδα του Ιντελέκτου, αλλά και να πιάσουν στα χέρια τους το περιοδικό, μπορούν να το βρουν, είπαμε, σε συγκεκριμένα σημεία σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Εσάς όμως μπορούν να σας βρουν και την Τετάρτη 5 του Γενάρη, την επόμενη εβδομάδα λοιπόν, την Τετάρτη που μας έρχεται, στις 8.30 το βράδυ στο Βαλαωρίτη. Ναι, στον πολυχώρο Βαλαωρίτη στην Καποδιστρίου ονομάζεται, είναι στην οδό Καποδιστρίου 9. Είναι ένας πολύ όμορφος χώρος που φτιάχτηκε από τους ανθρώπους που είχαν τη γνωστή ταβέρνα ο Βαλαωρίτης και γι' αυτό το όνομα παραπέμπει σε εκείνο το σημείο. Ο κύριος είναι αυτό λοιπόν. Ακριβώς. Και γι' αυτό το όνομα παραπέμπει σε εκείνη την ονομασία. Παρ' όλα αυτά βρίσκεται στην Καποδιστρίου 9. Είναι ένας πολύ όμορφος και καλέσθητος χώρος και θα χαιρόμασταν πολύ να έρθουν όλοι οι θεατές σας εκεί.
Εμείς χαρήκαμε πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Ευχόμαστε καλή και δημιουργική χρονιά. Το ραντεβού είναι την Τετάρτη 5 του Γενάρη, 8.30 ώρα, Καποδιστρίο 9 στο Βελεωρίτη, για να γνωρίσετε από κοντά το Intellectum και την ομάδα του. Μπορείτε βέβαια να το ξεφλήσετε και να στοχαστείτε πάνω σε αυτό, αναζητώντας το σε κεντρικά σημεία της πόλης. Υπάρχει. Αρκεί να υπάρχει και η δική σας διάθεση. Κύριε Τσιλώνη, περιμένουμε το 8ο τεύχος. Καλή και δημιουργική χρονιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε στο πλατό μας να δούμε πώς εξελίσσεται μέχρι σήμερα η ημέρα στη Θεσσαλονίκη, τι περιλαμβάνει το ρεπορτάζ, αλλά και ποιες προτάσεις για το Σαββατοκύριακο. Και είναι πολλές.